Έντουαρντ ο Ψαλιδοχέρης. Μια εκπληκτική παράσταση στο θέατρο Μπάντμιντον που θα μαγέψει μικρούς και μεγάλους. Ο Μάθιου Μπον διηγείται με τις χορογραφίες του την απίθανη ιστορία του ξεχωριστού ήρωα που αγγίζει με την ψυχή του ό,τι δεν μπορεί να αγγίξει με τα χέρια του. Έντουαρντ ο Ψαλιδοχέρης. Μια εκπληκτική παράσταση στο θέατρο Μπάντμιντον που θα μαγέψει μικρούς και μεγάλους. Από 27 Ιανουαρίου έως 8 Φεβρουαρίου, φυσικά, στο θέατρο Μπάντμιντον. Εισιτήρια για παιδιά με έκπτωση 50% σε όλες τις ζώνες τιμών. 210-8840-600. Public Συντάγματος, Virgin στο Mall, Ticketnet.gr.